Κάποιες ιστορίες αλλάζουν τη ζωή σου χωρίς προειδοποίηση. Γεια σου, με λένε Ελένη, είμαι 22 χρονών και ζω σε ένα μικρό χωριό στην Πελοπόννησο, στην καρδιά της Ελλάδας. Πάντα ήμουν η κοπέλα που κρατούσε μια απόσταση από τους άλλους, όχι ακριβώς ντροπαλή, αλλά σαν να υπήρχε ένα αόρατο τείχος ανάμεσά μου και τον υπόλοιπο κόσμο. Μεγάλωσα με τη μητέρα μου Σίγμα, αυτό το σπίτι, και πριν λίγο περισσότερο από έναν χρόνο, ήρθε στη ζωή μας ο Στέφανος, ο σύντροφος της μητέρας μου. Παρά το χρόνο που πέρασε, ήμασταν ακόμα σχεδόν ξένοι, εγώ απέφευγα την επαφή μαζί του. Δεν μου είχε δώσει κάποιον άμεσο λόγο, δεν είχε φερθεί άσχημα, ίσως ήταν απλώς η αμηχανία μου και η δυσκολία να δεχτώ κάποιον νέο στην ήδη κλειστή μας ζωή, όπου ήμασταν μόνο εγώ και η μαμά. Η μητέρα μου προσπαθούσε να με πείσει ότι ο Στέφανος ήταν καλός άνθρωπος. Θέλει μόνο να βοηθήσει την Ελένη, μου έλεγε συχνά όταν πιάναμε καφέ μαζί. Και είχε δίκιο, έφερνε λουλούδια στη μαμά, ενδιαφερόταν για τη μέρα μου, προσπαθούσε να ξεκινήσει συζητήσεις για ταινίες ή μουσική, αλλά εγώ απαντούσα με σύντομες φράσεις, αποφεύγοντας την οικειότητα. Δεν ήμουν αγενής, ποτέ δεν του μίλησα με κακία, αλλά δεν άφηνα και κανένα παράθυρο να ανοίξει ανάμεσά μας. Αυτόν, όμως, δεν τον ενόχλησε ποτέ αρκετά να το αναφέρει. Όλα έμοιαζαν να κυλούν έτσι μέχρι που η γιαγιά μου, που ζούσε σε ένα μικρό χωριό της Αρκαδίας, έπεσε και έσπασε το πόδι της. Η μητέρα μου χωρίς δεύτερη σκέψη έφυγε για να τη φροντίσει, αφήνοντάς μας μόνο εμένα και τον Στέφανο Σίγμα, αυτό το ήσυχο σπίτι. Εγώ, αποφασισμένη να κρατήσω τον ίδιο απόμακρο χαρακτήρα, συνέχισα την καθημερινότητά μου. Όμως, το επόμενο πρωί, κάτι που δεν περίμενα συνέβη. Το πίσω λάστιχο του αυτοκινήτου ήταν ξεφούσκωτο. Έμεινα να το κοιτάζω, ανήμπορη, αφού δεν είχα ιδέα πώς να το αλλάξω. Με δισταγμό, το είπα στον Στέφανο όταν γύρισε από τη δουλειά. Δεν περίμενα να νοιαστεί πολύ, αλλά εκείνος αμέσως είπε ότι θα με βοηθήσει. «Έλα, Ελένη», μου είπε με ήρεμη φωνή, «δεν το έχεις κάνει ποτέ, θα μάθεις σήμερα». Κράτησα τα χέρια σταυρωμένα και τον παρακολουθούσα από απόσταση, προσπαθώντας να κρύψω την αμηχανία μου. Εκείνος όμως ήταν υπομονετικός, εξηγούσε κάθε βήμα με απλή φιλικότητα, χωρίς ίχνος υπεροψίας. «Πρώτα πρέπει να βεβαιωθούμε ότι το αυτοκίνητο είναι σταθερά στηριγμένο στο γρίλο», είπε καθώς τον τοποθετούσε κάτω από το όχημα. Μετά άρχισε να γυρίζει τη μανιβέλα, ο ήχος της μετάλλινης κίνησης γέμιζε τη σιωπή της γκαράζ. Έριξε μια ματιά προς το μέρος μου, περιμένοντας ίσως κάποια αντίδραση. «Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαίνεται», συμπλήρωσε με ένα ελαφρύ χαμόγελο. Με αργά βήματα πλησίασα και στάθηκα στο πλάι του, παρακολουθώντας τον να βγάζει τις βίδες του λάστιχου. «Έχω δει κάτι τέτοιο στο ίντερνετ», ψιθύρισα, περισσότερο για να σπάσω τη σιωπή παρά από πραγματικό ενδιαφέρον. Αλλά ποτέ δεν περίμενα να το χρειαστώ στην πραγματική ζωή. Ο Στέφανος γέλασε απαλά, ένας ήχος απρόσμενα ζεστός και ανθρώπινος. «Συμβαίνει συχνά. Πάντα νομίζουμε πως δεν θα μας χρειαστεί κάτι, και όμως η ζωή έχει άλλες ιδέες». Ένιωσα ένα περίεργο ανακούφιση μέσα μου. Κάτι καλό υπήρχε Σίγμα, αυτή την παρουσία, ειδικά όταν ήμουν μόνη. Μετά από λίγο, κατάφερε να βγάλει το ξεφούσκωτο λάστιχο και να βάλει το καινούριο. «Έτοιμο», είπε, σηκώνοντας το βλέμμα του και σκουπίζοντας τα χέρια του στα τζιμπαντελόνια του. «Μπορείς να ξανακινήσεις». Δεν ήξερα πώς να αντιδράσω, αλλά ψιθύρισα ένα «ευχαριστώ», σχεδόν ακούσια. Εκείνος χαμογέλασε πιο ανοιχτά. «Μην το σκέφτεσαι. Αν χρειαστείς κάτι άλλο, πες μου. Και την επόμενη φορά μπορείς να το δοκιμάσεις μόνη σου, αν θες». Η ιδέα με έκανε να νιώσω ένα ανεπαίσθητο τρέμουλο, αλλά όχι με κακό τρόπο. Ήταν σαν να άρχιζα να αμφιβάλλω για τους δικούς μου αόρατους τοίχους. Γιατί είχα φερθεί τόσο απόμακρα, ήταν απλώς ένας άνθρωπος που ήθελε να βοηθήσει. «Θα τα μαζέψω τώρα»,
είπε καθώς περνούσε δίπλα μου κρατώντας το παλιό λάστιχο κάτω από το μπράτσο του, περπατώντας ελαφρά, σαν να μη βάραιναν τα χιλιάδες σκέψεις που έτρεχαν μέσα στο κεφάλι μου εκείνη τη στιγμή. «Είσαι καλά?» ρώτησε, βλέποντας με ακόμα ακίνητη μπροστά στο αυτοκίνητο με το καινούριο λάστιχο. «Ναι, ναι», απάντησα γρήγορα, και εκείνος ύψωσε λίγο το φρύδι, αλλά δεν επέμεινε. Η ζωή συχνά με εκπλήσει όταν δεν το περιμένω. Η επόμενη μέρα ξεκίνησε με μια αίσθηση που δεν είχα νιώσει εδώ και καιρό, μια ανεπαίσθητη ζεστασιά μέσα μου, σαν να άρχιζε κάτι να αλλάζει. Πήρα το αυτοκίνητο, έλεγξα προσεκτικά το λάστιχο και ξεκίνησα για την αγορά του χωριού. Ο ήλιος της Πελοποννήσου έριχνε μια απαλή λάμψη πάνω στα στενά σοκάκια, και η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη από τα αρώματα της θάλασσας και της φρεσκοκομμένης ελιάς. Καθώς οδηγούσα, ένιωθα ένα περίεργο βάρος να πέφτει από τους ώμους μου, σαν να άφηνα πίσω μου την απόσταση που είχα κρατήσει τόσους μήνες. Όταν επέστρεψα στο σπίτι, ο Στέφανος βρισκόταν ήδη στην κουζίνα, ετοιμάζοντας τον καφέ. Το άρωμα του φρεσκοψημένου ψωμιού και του δυνατού καφέ γέμιζε τον χώρο, και τον είδα να σφυρίζει χαρούμενα μια παλιά ελληνική μελωδία. Στάθηκα στην πόρτα για μια στιγμή, χωρίς να ξέρω πώς να ξεκινήσω. Το φόρεμα που φορούσα, ένα απλό λευκό φόρεμα με λεπτές τυράντες, κολλάκευε τη λεπτή μου σιλουέτα, και τα ασημένια σκουλαρίκια που φορούσα γυάλιζαν απαλά στο φως της κουζίνας. Ελένη, είπε γυρνώντας προς το μέρος μου με ένα ζεστό χαμόγελο. «Έφτασες νωρίς. Θες καφέ?» Η φωνή του ήταν ήρεμη, σχεδόν πατρική, και κάτι μέσα μου μαλάκωσε. «Ναι, ευχαριστώ», απάντησα χωρίς δεύτερη σκέψη, εκπλήσοντας ακόμα και τον ίδιο μου τον εαυτό. Έβαλα τις σακούλες με τα ψώνια στο τραπέζι και κάθισα απέναντί του. Μου έβαλε μια κούπα γεμάτη καυτό καφέ μπροστά μου και με ρώτησε, πώς πήγε η αγορά. «Όλα καλά», απάντησα, παίρνοντας μια γουλιά από το ζεστό ρόφημα. Ο ήχος του ρολογιού που κρεμόταν στον τοίχο, το ήπιο χτύπημα των κουταλιών στα φλιτζάνια και η απαλότητα του φωτός που έμπαινε από το παράθυρο δημιούργησαν μια ατμόσφαιρα γαλήνης που δεν είχα νιώσει ποτέ πριν αυτό το σπίτι. Τον κοίταξα κλεφτά, καθώς μασούσε ένα κομμάτι φρέσκο ψωμί. Φορούσε ένα απλό μπλε πουκάμισο με τα μανίκια του σηκωμένα μέχρι τους αγκώνες και ένα παλιό τζιμπαντελόνι. Τα μάτια του είχαν μια ζεστασιά που δεν ήξερα πώς να ερμηνεύσω. «Ξέρεις», άρχισε, διακόπτοντας τη σιωπή που είχε απλωθεί ανάμεσά μας, «καταλαβαίνω ότι δεν είσαι πολύ φιλική μαζί μου και είναι εντάξει. Αλλά θέλω να ξέρεις πώς το καταλαβαίνω. Είναι δύσκολο να δεχτείς κάποιον νέο στην οικογένεια, ειδικά όταν ήσασταν μόνο εσύ και η μητέρα σου». Έμεινα ακίνητη, έκπληκτη από την ειλικρίνεια και την κατανόηση στη φωνή του. Δεν περίμενα ποτέ να το παραδεχτεί έτσι απλά. «Συγγνώμη», ψιθύρισα, νιώθοντας το πρόσωπό μου να ζεσταίνεται. «Δεν ήθελα να είμαι αγενής όλο αυτό τον καιρό». «Δεν ήσουν αγενής», είπε, κουνώντας το κεφάλι απαλά. «Ήσουν απλώς επιφυλακτική. Και είναι φυσιολογικό. Ο καθένας έχει τον τρόπο του να προστατεύεται». Η φωνή του ήταν τόσο γλυκιά, τόσο αληθινή, που ένιωσα σαν κάποιος να άνοιγε ένα παράθυρο μέσα μου, αφήνοντας να μπει για πρώτη φορά φρέσκος αέρας μετά από καιρό. Κατάπια μια βαθιά ανάσα και προσπάθησα να βρω τα λόγια που θα του έλεγα. «Θα προσπαθήσω», είπα τελικά, με μια φωνή που έτρεμε ελαφρά. Το χαμόγελό του έγινε πιο πλατή, και τα μάτια του γέμισαν με μια ζεστή λάμψη. «Αυτό είναι μια αρχή», είπε. Και εκείνη τη στιγμή, μέσα στην απλότητα μιας κουβέντας και ενός καφέ, ένιωσα πως κάτι που είχε παγώσει για καιρό άρχισε να ξαναζεσταίνεται. Δεν ήξερα τι περίμενε το μέλλον, αλλά ήξερα ότι αυτή η μικρή αλλαγή ήταν το πρώτο βήμα για να χτίσουμε κάτι καινούριο. Κάτι που ίσως να μπορούσε να γίνει οικογένεια. Τα επόμενα 24 ώρα κύλησαν με μια αργή,
σχεδόν ανεπαίσθητη αλλαγή που όμως για μένα ήταν σαν να ξυπνούσα από έναν βαθύ χειμερή ανάρκη. Η καθημερινότητα στο σπίτι μας στο χωριό της Αρκαδίας είχε αποκτήσει μια νέα, απρόσμενη ζεστασιά. Δεν ήταν ότι ξαφνικά έγινα ανοιχτή και φιλική, όχι, ήμουν ακόμα η Ελένη που προτιμούσε τη σιωπή και τη μοναξιά της, αλλά άρχισα να παρατηρώ τον Στέφανο με άλλα μάτια. Η απόσταση που κρατούσα μεταξύ μας άρχισε να λεπταίνει, σαν μια αόρατη κλωστή που λύνονταν σιγά σιγά. Κάθε πρωί, ο Στέφανος φρόντιζε να αφήνει μια δεύτερη κούπα καφέ στο τραπέζι, ακόμα και αν δεν ήξερε αν θα την πιω ή όχι. Έτσι απλά, σαν μια μικρή χειρονομία που μου θύμιζε ότι δεν ήμουν πια μόνη. Μετά τη σχολή, όταν επέστρεφα κουρασμένη, με ρωτούσε πώς πέρασε η μέρα μου, και αυτή τη φορά φαινόταν να ενδιαφέρεται πραγματικά για την απάντηση. Ήταν περίεργο, σχεδόν απρόσμενο, να νιώθεις πως κάποιος θέλει να ξέρει τη σκέψη σου χωρίς να σε κρίνει. Μια βραδιά, ενώ καθόμασταν μαζί στο σαλόνι, αυτός άρχισε να λέει μια αστεία ιστορία από τη δουλειά του. Δεν ήταν το είδος των ανέκδοτων που σε κάνουν να ξεκαρδίζεσαι, μάλλον ήταν από εκείνες τις απλές, καθημερινές στιγμές που μόνο οι άνθρωποι που νιώθουν άνετα μαζί μπορούν να μοιραστούν. Κάποια στιγμή, γέλασα, ασυναίσθητα και παρά τη θέλησή μου. Αυτή ήταν απέσια, του είπα με ένα βλέμμα που προσπαθούσε να δείξει απογοήτευση, αλλά τα χείλη μου πρόδιδαν το αντίθετο. «Δεν έχεις δικαίωμα να παραπονιέσαι», απάντησε παριστάνοντας τον προσβεβλημένο. Μου έκανες να γελάσω. Του γύρισα τα μάτια, αλλά μέσα μου ένιωθα μια ζεστασιά που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Η κουζίνα, που παλιότερα φάνταζε άδεια και ψυχρή χωρίς τη μητέρα μου, τώρα είχε μια αίσθηση σπιτικότητας. Δεν ήταν το ίδιο, φυσικά, η μαμά ήταν πάντα η ψυχή του σπιτιού. Αλλά ο Στέφανος άρχισε να αναλαμβάνει μικρές δουλειές, να μαγειρεύει κάτι απλό, όχι πάντα με επιτυχία, και εγώ, για πρώτη φορά, ένιωσα την επιθυμία να συμμετέχω. Μια μέρα αποφάσισα να ετοιμάσω το δείπνο. Δεν ήταν τίποτα ιδιαίτερο, μόνο μια μακαρονάδα με σπιτική σάλτσα, αλλά όταν τον είδα να την απολαμβάνει και να με κοιτάζει με εκτίμηση, η καρδιά μου χτύπησε λίγο πιο γρήγορα. «Αυτό πρέπει να είναι οικογενειακό χάρισμα», είπε, γελώντας. «Μαγειρεύει σχεδόν όσο καλά η μαμά σου». Δεν ήμουν σίγουρη αν το έλεγε για να μου κάνει κομπλιμέντο ή απλώς για να γελάσει, αλλά ένιωσα περήφανη και ταυτόχρονα ντροπαλή. Η βραδιά κύλησε με μια ταινία που επέλεξε εκείνος, μια παλιά ελληνική κωμωδία που μιλούσε για τις μικρές χαρές και τις δυσκολίες της ζωής σε ένα παραθαλάσσιο χωριό. Καθίσαμε δίπλα-δίπλα στον καναπέ, και για πρώτη φορά ένιωσα πως η παρουσία του δεν ήταν βάρος, αλλά κάτι που μου έδινε ασφάλεια. Μετά από περίπου 2 εβδομάδες, η μητέρα μου τηλεφώνησε για να με ενημερώσει ότι θα επέστρεφε σπίτι. Η φωνή της ήταν κουρασμένη αλλά γεμάτη ελπίδα. Η γιαγιά είχε αρχίσει να αναρρώνει και εκείνη ένιωθε έτοιμη να γυρίσει πίσω σε εμάς. Όταν επιτέλους ήρθε, έφερε μαζί τις ιστορίες από το χωριό και την οικογένεια, γεμάτες γέλια και αναμνήσεις. Αγκάλιασε τον Στέφανο με μια στοργή που δεν περίμενα, και με φίλησε στο μέτωπο όπως πάντα. «Βλέπω πως εσείς οι δυο τα πάτε καλά», είπε με ένα αχνό χαμόγελο, σκητώντας μας σχεδόν σαν να κρατούσε ένα μυστικό. «Τα πάμε?» ρώτησα, κοιτάζοντας τον Στέφανο που μου έριξε ένα πονηρό βλέμμα. «Με βοήθησε πολύ όσο ήσουν μακριά», απάντησα, και εκείνος μου έκανε νόημα σαν να ήμασταν συμμάχοι σε ένα παιχνίδι. Η μητέρα μου φαινόταν πραγματικά ευτυχισμένη και αυτό με έκανε να νιώσω πως ίσως, τελικά, είχαμε βρει μια νέα ισορροπία. Η ζωή στο σπίτι μας άλλαζε με τρόπους που δεν μπορούσα να προβλέψω, και κάτι βαθιά μέσα μου άρχισε να ανοίγει, έτοιμο να δεχτεί αυτό που πριν φοβόμουν. Η επόμενη μέρα ξημέρωσε με ένα πρωινό φως που διέσχιζε απαλά τις γρίλες του παραθύρου και έριχνε χρυσαφένιες αντάβιες στο δωμάτιό μου. Καθώς σηκώθηκα από το κρεβάτι,
ένιωσε ένα περίεργο μείγμα ηρεμίας και ανυπομονησίας να με κατακλείζει. Η μητέρα μου είχε επιστρέψει από το χωριό, η γιαγιά είχε αρχίσει να αναρρώνει και η ατμόσφαιρα στο σπίτι είχε αλλάξει. Δεν ήμουν πια η μοναδική που έμενε εκεί, ο Στέφανος ήταν πια κομμάτι της καθημερινότητάς μας, και αυτό, όσο κι αν ήθελα να το αρνηθώ, με έκανε να νιώθω πιο ολοκληρωμένη. Καθώς κατευθύνθηκα προς την κουζίνα, συνάντησα τη μητέρα μου να ετοιμάζει τον καφέ, φορώντας ένα απλό, άνετο φόρεμα σε γήινες αποχρώσεις που τόνιζε τη ζεστασιά της παρουσίας της. Το πρόσωπό της είχε μια ήρεμη έκφραση, αλλά τα μάτια της έλαμπαν από την ευτυχία του να είναι ξανά κοντά μας. «Καλημέρα, Ελένη μου», είπε χαμογελώντας καθώς με είδε. «Ήθελα να σου πω κάτι που σκέφτομαι εδώ και μέρες». Κάθισα απέναντί της, έτοιμη να ακούσω. «Ξέρω πως ο Στέφανος δεν ήταν πάντα εύκολος για σένα στην αρχή», συνέχισε, «αλλά βλέπω πόσο έχεις αλλάξει. Και ξέρω πως και εκείνος έχει προσπαθήσει πολύ. Αυτό που θέλω να σου πω είναι πως είμαι περήφανη για σένα, για την υπομονή σου και το θάρρος σου να ανοίξει την καρδιά σου, έστω και λίγο». Τα λόγια της με έκαναν να νιώσω ένα βάρος να φεύγει από τους ώμους μου. Η μητέρα μου πάντα ήξερε πως να βρίσκει τις σωστές λέξεις για να με ηρεμεί. Καθώς απολάμβανα τον καφέ μου, σκέφτηκα την πορεία των τελευταίων εβδομάδων. Η απόσταση που κράταγα από τον Στέφανο είχε αρχίσει να διαλύεται με μικρές, καθημερινές στιγμές. Ένα χαμόγελο, μια κουβέντα, μια βοήθεια με κάτι απλό. Ήταν σαν να χτίζαμε έναν αόρατο δεσμό που δεν είχε ανάγκη από μεγάλες δηλώσεις ή δραματικές αλλαγές. Αργότερα εκείνη την ημέρα, καθώς καθόμουν στο μπαλκόνι με θέα το απέραντο γαλάζιο του ουρανού πάνω από τις λόφους της Αρκαδίας, ένιωσα πως ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω όσα έρχονταν. Ο Στέφανος περνούσε από δίπλα μου, φορούσε το αγαπημένο του λευκό πουκάμισο και τα σκούρα παντελόνια, και με κοίταξε με εκείνο το χαρακτηριστικό του χαμόγελο που τώρα μου ήταν τόσο οικείο. «Είσαι καλά?» με ρώτησε, με μια φωνή γεμάτη ενδιαφέρον. «Ναι», απάντησα, «πιο καλά από ποτέ». Τα επόμενα βράδια, καθόμασταν μαζί στη μικρή τραπεζαρία, συζητώντας για τα όνειρα και τις ελπίδες μας. Μοιραζόμασταν ιστορίες, φόβους και μικρές στιγμές ευτυχίας που μέχρι τότε είχα κρύψει βαθιά μέσα μου. Η παρουσία του δεν ήταν πλέον απλά ανεκτή, είχε γίνει απαραίτητη. Κάποια στιγμή, καθώς ο ήλιος έδιε πίσω από τα βουνά και το σπίτι γέμιζε με τα ζεστά χρώματα του ηλιοβασιλέματος, ένιωσα πως κάτι μέσα μου είχε αλλάξει οριστικά. Οι αόρατοι τείχοι που κάποτε με φυλάκιζαν είχαν αρχίσει να πέφτουν, και μια καινούρια ζωή ξεκινούσε. Αλλά, όπως συμβαίνει πάντα, την ώρα που νόμιζα πως όλα ήταν ήρεμα, μια σκιά πέρασε από το μυαλό μου. Κάτι που δεν περίμενα, κάτι που θα δοκίμαζε ξανά την καρδιά και το μυαλό μου. Κάτι που έκανε την ηρεμία να μοιάζει εύθραυστη, σαν το γυαλί που μπορεί να σπάσει ανά πάσα στιγμή. Και έτσι, καθώς η νύχτα έπεφτε αργά στο μικρό μας σπίτι, ένιωσα πως μια νέα, πιο σκοτεινή σελίδα της ιστορίας μας ήταν έτοιμη να γραφτεί. Η μέρα που ακολούθησε ήταν γεμάτη από μια διόρατη ένταση που με έκανε να νιώθω σαν να περπατώ πάνω σε λεπτό πάγο, έτοιμος να σπάσει κάτω από τα βήματά μου. Όλα ξεκίνησαν με ένα απλό τηλεφώνημα το πρωί. Η μητέρα μου, που είχε μόλις ξυπνήσει, μου είπε πως έπρεπε να φύγει ξανά για λίγες μέρες, καθώς μια παλιά φίλη της από την Καλαμάτα είχε σοβαρό πρόβλημα και χρειαζόταν βοήθεια. Η ανακοίνωση αυτή με άφησε να αιωρούμε ανάμεσα στην ανησυχία και την αίσθηση εγκατάλειψης, θα έμενα πάλι μόνο με τον Στέφανο, και αυτή τη φορά, χωρίς τη σταθερή παρουσία της μητέρας μου να μας χωρίζει, να μας ενώνει. Προσπάθησα να κρατήσω την ψυχραιμία μου, αλλά μέσα μου ένιωθα ένα κύμα αβεβαιότητας να ξεσπά. Μπορούσα πια να εμπιστευτώ τον Στέφανο, ή μήπως όλα αυτά τα λίγα βήματα που κάναμε ήταν απλώς προσωρινά, και η πραγματική μας σχέση θα δοκιμαζόταν τώρα που θα ήμασταν μόνοι. Το απόγευμα, καθώς η μητέρα μου ετοιμαζόταν να φύγει, η ατμόσφαιρα στο σπίτι ήταν βαρύθιμη. Την ώρα που με αγκάλιαζε και μου έδινε μια ζεστή φιλοφρόνηση, είδα τη σκιά μιας ανησυχίας στα μάτια της, σαν να ήξερε κάτι που εγώ ακόμα δεν μπορούσα να καταλάβω. Μόλις έμεινα μόνο με τον Στέφανο, το βάρος της σιωπής ανάμεσά μας έγινε πιο αισθητό από ποτέ. Το σπίτι, που πριν φαινόταν πιο ζωντανό, τώρα έμοιαζε να στερείται της ενέργειας που έφερνε η παρουσία της μητέρας μου.
Ήμουν αποφασισμένη να μην αφήσω παλιά συναισθήματα να επιστρέψουν, αλλά η αμηχανία και η αόρατη τύχη που είχα αρχίσει να γκρεμίζω, ξαφνικά φάνηκαν να στέκονται πάλι μπροστά μου. Εκείνο το βράδυ, όταν ο Στέφανος πρότεινε να δούμε μαζί μια ταινία, ένιωσα πως ήταν μια ευκαιρία να ξαναπροσεγγίσουμε ο ένας τον άλλον. Φορούσε ένα αέρινο φόρεμα σε βαθύ μπλε, που αγκάλιαζε απαλά τη σιλουέτα μου και άφηνε ακάλυπτους τους ώμους μου. Τα μακριά μαλλιά μου έπεφταν χαλαρά στα πλάγια, και τα λεπτά βραχιόλια που φορούσα γλίστρισαν απαλά πάνω στον καρπό μου κάθε φορά που ανασήκωνα το χέρι μου για να πιάσω το ποτήρι με το κρασί. Η ταινία ξεκίνησε, αλλά τα βλέμματά μας συχνά συναντιούνταν, και οι λέξεις ήταν λίγες, σαν να φοβόμασταν να σπάσουμε τη μαγεία της στιγμής ή ίσως να αποκαλύψουμε κάτι που ακόμα δεν ήμασταν έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε. Κάποια στιγμή, ενώ ο ήχος της μουσικής γέμιζε το δωμάτιο, ένιωσα το χέρι του να αγγίζει απαλά το δικό μου. Ήταν μια κίνηση γεμάτη τρυφερότητα και υπόσχεση, και για πρώτη φορά αισθάνθηκα πως ίσως να μην χρειάζεται πια να κρύβομαι πίσω από τους αόρατους τοίχους μου. Η νύχτα κύλησε με μια αίσθηση γλυκιάς αναμονής, αλλά βαθιά μέσα μου γνώριζα πως η πραγματική δοκιμασία δεν είχε έρθει ακόμα. Κάτι αόρατο και απειλητικό, περίμενε υπομονετικά να αποκαλυφθεί, και η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά, προειδοποιώντας με πως η ζωή μου σύντομα θα άλλαζε ξανά, με τρόπους που δεν μπορούσα να φανταστώ. Δεν μπορώ να πιστέψω πως όλα όσα πέρασα συνέβησαν σιγματάφ, αλήθεια. Καθισμένη στο δωμάτιό μου, με τα παράθυρα ανοιχτά να μπαίνει ο δροσερός αέρας της νύχτας από τους λόφους της Αρκαδίας, προσπαθώ να καταλάβω πως μια τόσο απλή στιγμή, ένα ξεφούσκωτο λάστιχο, μια βοήθεια από τον Στέφανο, άνοιξε μια πόρτα που είχα κλειστεί τόσο καιρό. Νιώθω ακόμα την αμηχανία όταν εκείνος με πλησίασε, τον τρόπο που εξηγούσε με υπομονή, σαν να μιλούσε σε παιδί που μαθαίνει κάτι καινούριο. Και όμως, τώρα που όλα έχουν αλλάξει, αναρωτιέμαι, γιατί ήμουν τόσο σκληρή μαζί του, ήμουν εγώ που έχτισα αυτά τα τείχη γύρω μου, φοβούμενη να αφήσω κάποιον να μπει. Ίσως ήταν ο φόβος της αλλαγής, ίσως η συνήθεια της μοναξιάς. Αλλά εκείνος δεν έκανε τίποτα για να τα γκρεμίσει βία, αντίθετα, με προσέγγισε με απαλότητα και σεβασμό. Αναλογίζομαι την ευκαιρία που είχαμε να αλλάξουμε τη σχέση μας, να μετατρέψουμε την απόσταση σε μια γέφυρα. Πώς μια μικρή πράξη καλοσύνης έγινε η αρχή μιας νέας σχέσης, τόσο απρόσμενης όσο και απαραίτητης. Αν είχαμε μιλήσει νωρίτερα, αν είχα αφήσει λίγο πιο νωρίς το τείχος να πέσει, ίσως να είχαμε αποφύγει τόση μοναξιά και αμηχανία. Φαντάζομαι πως θα μπορούσαν να είχαν εξελιχθεί τα πράγματα αν είχαμε μιλήσει περισσότερο, αν είχα δείξει λίγη περισσότερη εμπιστοσύνη. Ίσως η σχέση μας να γινόταν πιο γρήγορα ζεστή και αληθινή, χωρίς να χρειαστεί να περάσουμε μέσα από τόσες σιωπές και παρεξηγήσεις. Και όμως, ακόμα και αν το παρελθόν δεν αλλάζει, βλέπω τώρα πως κάθε στιγμή, ακόμα και η πιο μικρή, έχει τη δύναμη να αλλάξει τα πάντα. Τώρα που ο Στέφανος με βοήθησε, δεν μπορεί να γυρίσω πίσω στην απόσταση που κρατούσα. Κάτι μέσα μου έχει σπάσει, και μια νέα γαλήνη αρχίζει να φωλιάζει. Αλλά η σκέψη ότι η ζωή μας θα συνεχίσει να δοκιμάζει αυτή τη σχέση, με γεμίζει ανησυχία. Πώς θα αντέξουμε τις δυσκολίες που έρχονται, θα μπορέσουμε να κρατηθούμε κοντά, οι παλιές μας φοβίες θα μας χωρίσουν ξανά, και το πιο βασανιστικό, υπάρχει κάτι που ακόμα δεν ξέρω για τον Στέφανο, κάτι που μπορεί να ανατρέψει όσα έχουμε χτίσει. Οι απαντήσεις κρύβονται κάπου εκεί έξω, και εγώ είμαι έτοιμη να τις ανακαλύψω, ακόμα και ο δρόμος είναι πιο δύσκολος από όμικρον με τον ό,τι φανταζόμουν. Γιατί, τελικά, η ζωή δεν είναι ποτέ απλή, και οι πιο αληθινές σχέσεις χτίζονται μέσα από τις προκλήσεις και τις εκπλήξεις που φέρνει. Ήταν μια νύχτα που δεν περίμενα τίποτα να αλλάξει, όμως όλα γύρισαν ανάποδα μέσα σε λίγα λεπτά. Καθόμουν στο σαλόνι, το φως της τηλεόρασης να παίζει μια παλιά ελληνική ταινία, όταν άκουσα το κινητό μου να χτυπάει ξαφνικά. Ο αριθμός ήταν άγνωστος, και το ένστικτό μου είπε να μην απαντήσω. Αλλά η περιέργεια, ή ίσως κάτι πιο βαθύ, με ανάγκασε να σηκώσω το ακουστικό. «Ελένη»,
Η φωνή στην άλλη άκρη ήταν ψηλή, σχεδόν ψιθυριστή, και ταυτόχρονα γεμάτη ένταση. «Πρέπει να μάθεις την αλήθεια για τον Στέφανο». Το αίμα μου πάγωσε. Τι αλήθεια, τι εννοούσε? Προσπάθησα να μιλήσω, αλλά τα λόγια δεν έβγαιναν. Η φωνή συνέχισε, πιο γρήγορα τώρα, σαν να φοβόταν ότι κάποιος θα άκουγε. «Δεν είναι αυτός που νομίζεις. Υπάρχουν πράγματα που κρύβει. Πρέπει να προσέχεις». Ένα ρίγος διέτρεξε το κορμί μου. Ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος, και πώς ήξερε αυτά τα πράγματα για τον Στέφανο? Προσπάθησα να ρωτήσω περισσότερα, αλλά η γραμμή κόπηκε απότομα. Έμεινα ακίνητη, κρατώντας το τηλέφωνο στο χέρι, με την καρδιά να χτυπά σαν τρελή. Μαζί με τον φόβο ήρθε και μια αίσθηση προδοσίας. Όσα είχα αρχίσει να νιώθω για τον Στέφανο, όλη αυτή η καινούργια προσέγγιση, τώρα έμοιαζαν να απειλούνται από μια σκιά που δεν μπορούσα να ελέγξω. Αναρωτήθηκα αν οι αμφιβολίες και οι επιφυλάξεις μου είχαν δίκιο από την αρχή, μήπως τελικά δεν ήξερα τον άνθρωπο που ζούσα μαζί. Δίχως να μπορώ να συγκρατήσω τα συναισθήματά μου, άρχισα να ψάχνω στη μνήμη μου για σημάδια, για μικρές λεπτομέρειες που ίσως είχα προσπεράσει. Οι φορές που ο Στέφανος ήταν απόμακρος, ή όταν γύριζε αργά από τη δουλειά χωρίς πολλές εξηγήσεις. Οι συζητήσεις που αποφεύγαμε, οι στιγμές που ένιωθα πως κάτι έκρυβε. Όλα αυτά τώρα έπαιζαν σαν ταινία μπροστά στα μάτια μου, και ο πόνος της αβεβαιότητας γινόταν όλο και πιο έντονος. Ήμουν παγιδευμένη ανάμεσα στην ανάγκη να πιστέψω σε αυτόν και στην επιθυμία να μάθω την αλήθεια, όποια κι αν ήταν. Σε εκείνη τη στιγμή, ένιωσα πως η ζωή μας είχε πάρει μια προσδόκητη τροπή, και πως το επόμενο κεφάλαιο της ιστορίας μας θα ήταν γεμάτο μυστικά, αποκαλύψεις και δύσκολες αποφάσεις. Κι εγώ έπρεπε να είμαι έτοιμη να αντιμετωπίσω όσα ερχόντουσαν, ακόμα κι αν το τίμημα ήταν μεγάλο. Η επόμενη μέρα ξεκίνησε με μια βαριά ατμόσφαιρα που δεν μπορούσα να αγνοήσω. Το τηλεφώνημα της προηγούμενης νύχτας είχε αφήσει έναν εξίτηλο σημάδι μέσα μου, σαν μια σκιά που απλώθηκε και σκέπασε κάθε χαρούμενη στιγμή που είχα ζήσει με τον Στέφανο. Καθώς τον κοιτούσα από απόσταση στο σαλόνι, φορούσε το αγαπημένο του πουκάμισο σε απαλό γκρι χρώμα, τα μάτια του γεμάτα από την καθημερινή ζεστασιά που μέχρι πρότινος με γέμιζε ασφάλεια, τώρα όμως φάνταζαν σαν να έκρυβαν ένα μυστικό. Με το βάρος της αμφιβολίας να με πνίγει, αποφάσισα να τον αντιμετωπίσω. «Στέφανε», ξεκίνησα με φωνή που τρέμονταν ελαφρά, «χθες το βράδυ δέχτηκα ένα τηλεφώνημα, κάποιοι λένε πως δεν είσαι αυτός που νομίζω». Τα μάτια του συσφίχτηκαν για μια στιγμή, και για πρώτη φορά μετά από καιρό, η σιγουριά που συνήθως έβλεπα μέσα τους έμοιαζε να κλονίζεται. Πλησίασε αργά, με μια κίνηση που ήταν ταυτόχρονα αποφασιστική και τρυφερή, και κάθισε δίπλα μου. «Ελένη», είπε, «υπάρχουν πράγματα από το παρελθόν μου που δεν ήθελα να σε βαρύνω. Δεν ήταν εύκολο να τα μοιραστώ, αλλά ποτέ δεν ήθελα να σε πληγώσω». Η φωνή του ήταν γεμάτη ειλικρίνεια, αλλά και μια θλίψη που με άγγιξε βαθιά. Άρχισε να μου αφηγείται κομμάτια της ζωής του που δεν είχα ξανακούσει, παλιές δυσκολίες, λάθη που είχε κάνει, και τους λόγους που τον είχαν οδηγήσει να κρατήσει μυστικά. Μου μίλησε για μια εποχή που είχε χάσει τον έλεγχο, για ανθρώπους που τον είχαν προδώσει, και για τη δική του προσπάθεια να ξαναχτίσει τη ζωή του από την αρχή. Καθώς άκουγα, ένιωθα την καρδιά μου να σπάει και ταυτόχρονα να μαλακώνει. Ο άνθρωπος που είχα αρχίσει να εμπιστεύομαι ήταν πιο σύνθετος από όμικρον με τόνο ότι φανταζόμουν, γεμάτος πληγές και αδυναμίες, αλλά και με μια θέληση να αλλάξει και να προχωρήσει. Μόλις τελείωσε, τον κοίταξα στα μάτια και είπα: «Δεν ξέρω αν μπορώ να τα ξεχάσω όλα αυτά, αλλά εκτιμώ την ειλικρινιά σου. Ίσως τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε να χτίζουμε κάτι αληθινό, χωρίς ψέματα». Ένα μικρό χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη του, και ένιωσα πως για πρώτη φορά, η σχέση μας περνούσε από μια δοκιμασία που θα τη δυναμώσει ή θα τη ράγιζε για πάντα. Η αλήθεια είχε βγει στο φως, και τώρα το μέλλον εξαρτιόταν από το πώς θα την αντιμετωπίζαμε. Η ένταση που είχε χτιστεί τις τελευταίες μέρες έφτασε στο αποκορύφωμά της μια βραδιά που θα θυμάμαι για πάντα. Το σπίτι, φωτισμένο από τα απαλά φώτα του σπιτιού, έμοιαζε να κρατά την ανάσα του, περιμένοντας το επόμενο βήμα μας. Εγώ φορούσα ένα μακρύ, σκούρο μπλε φόρεμα που αγκάλιαζε απαλά τις καμπύλες μου, με τα μαλλιά μου πιασμένα χαλαρά στο πλάι, αφήνοντας να φανούν οι λεπτές γραμμές του λαιμού και των ώμων μου.
Τα ασημένια σκουλαρίκια μου έλαμπαν διακριτικά στο φως, προσθέτοντας μια νότα θηλυκότητας που ένιωθα πως για πρώτη φορά επέτρεπα να φανεί. Η ατμόσφαιρα ανάμεσά μας ήταν ηλεκτρισμένη, κάθε βλέμμα και κάθε κίνηση γεμάτα νόημα και ανίποτα συναισθήματα. Ο Στέφανος, με το πουκάμισό του ξεκούμποτο στο πάνω μέρος, τα μάτια του να λάμπουν από την ένταση, πλησίασε και με τράβηξε απαλά κοντά του. Ήταν σαν να μιλούσαν οι ψυχές μας, χωρίς να χρειάζονται λέξεις. Τα λόγια του ήταν ψίθυροι γεμάτοι υποσχέσεις και αποφασιστικότητα. Μου ζήτησε να ξεχάσουμε το παρελθόν, να αφήσουμε πίσω τις αμφιβολίες και να ζήσουμε το τώρα, το παρόν μας. Κι εγώ, παρά τον φόβο που ένιωθα, άφησα την καρδιά μου να ανοιχτεί, να νιώσει την ένταση και το πάθος που έκρυβα τόσο καιρό. Η στιγμή κορυφώθηκε με ένα φιλί που φαινόταν να καίει κάθε παλιά πληγή, να σβήνει κάθε σκιά αμφιβολίας. Τα χέρια του τυλίχτηκαν γύρω μου με μια τρυφερότητα που με έκανε να νιώθω ασφαλής και ελεύθερη ταυτόχρονα. Ήταν μια έκρηξη συναισθημάτων, μια έκφραση της ανάγκης μας να γεφυρώσουμε το παρελθόν με το μέλλον. Όμως, μέσα σε αυτή την ένταση, υπήρχε και μια ανεπαίσθητη σκιά, η αίσθηση ότι κάτι ακόμα κρυβόταν, μια αλήθεια που δεν είχε βγει στο φως. Κάτι που περίμενε υπομονετικά να εμφανιστεί, σε έτοιμο να δοκιμάσει ξανά την αντοχή μας. Η νύχτα αυτή δεν ήταν απλά μια στιγμή πάθους, αλλά η κορύφωση μιας ιστορίας γεμάτης αποκαλύψεις, συγκρούσεις και απρόσμενες στροφές. Και καθώς οι ώρες περνούσαν, ήξερα πως το ταξίδι μας μόλις είχε πάρει μια νέα, πιο βαθιά τροπή. Μια τροπή που θα απαιτούσε από εμένα να αποφασίσω τι ήμουν διατεθειμένη να δεχτώ και τι όχι. Η αυγή βρήκε το σπίτι μας αγκαλιασμένο από μια γαλήνη που κρυβόταν πίσω από τις αναταράξεις της νύχτας. Καθώς στεκόμουν στο παράθυρο, κοιτώντας το απέραντο γαλάζιο του ουρανού να απλώνεται πάνω από τους λόφους της Αρκαδίας, ένιωθα πως βρισκόμουν σε ένα σημείο καμπής, ανάμεσα στο παρελθόν που άφησα πίσω και σε ένα μέλλον γεμάτο αβεβαιότητες, αλλά και ελπίδα. Ο Στέφανος είχε ξυπνήσει ήδη και ετοιμαζόταν για τη δουλειά του. Τον είδα να φορά το αγαπημένο του πουκάμισο, το ίδιο που φορούσε τη βραδιά που όλα άλλαξαν. Η εικόνα του, τόσο γνώριμη και ταυτόχρονα γεμάτη μυστήριο, με έκανε να αναρωτιέμαι πόσα ακόμα μυστικά κρύβει μέσα του. Καθώς πλησίασε, με κοίταξε στα μάτια με ένα βλέμμα που έκρυβε περισσότερα από όσα μπορούσε να πει. «Ελένη», ψιθύρισε, «υπάρχει κάτι που πρέπει να σου πω, κάτι που δεν σου έχω αποκαλύψει ακόμα. Δεν είναι εύκολο, αλλά πρέπει να το ξέρεις». Η καρδιά μου άρχισε να χτυπά γρήγορα, και το μυαλό μου γέμισε ερωτήματα. Τι ήταν αυτό που δεν ήξερα, ποιο μυστικό κρυβόταν πίσω από τον Στέφανο, και πώς θα επηρέαζε όλα όσα είχαμε ζήσει. Η στιγμή αυτή, γεμάτη ένταση και αναμονή, ήταν το κατόφλι μιας νέας περιπέτειας, μιας ιστορίας που δεν είχε ακόμη γραφτεί. Μιας ιστορίας που θα απαιτούσε θάρρος, εμπιστοσύνη και ίσως, την απόλυτη αλήθεια. Και ενώ το φως της μέρας άρχιζε να γεμίζει το δωμάτιο, ένιωθα πως το ταξίδι μας μόλις είχε ξεκινήσει. Με την καρδιά μου ανοιχτή και το μυαλό γεμάτο ερωτηματικά, ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω όμικρον με τόνο, τι και αν ερχόταν. Γιατί, στο τέλος, η ζωή είναι μια σειρά από μυστήρια που περιμένουν να αποκαλυφθούν, και εγώ ήμουν αποφασισμένη να ανακαλύψω κάθε μία από αυτές τις αλήθειες.